Καλημέρα, καλημέρα. Το καθιερωμένο μας έτσι ραντεβουδάκι της Κυριακής, μόνο που αυτή τη φορά θα είναι λίγο διαφορετικό, καθότι δεν θα έχουμε στείλει Gear News, όπως σας είχαμε πει και την προηγούμενη εβδομάδα, αλλά θα ασχοληθούμε έτσι με ένα παιχνιδάκι. Όσοι είχατε δει το προηγούμενο επεισόδιο, πιθανόν θυμάστε ότι σας είχα πει ότι στις 25 του μηνός θα κυκλοφορούσε για το Flight Simulator της Microsoft ένα νέο DLC, το οποίο θα ήταν εμπνευσμένο από τη νέα ταινία του Tom Cruise, το Top Gun, το Maverick. Ο Tom Cruise επιστρέφει σε αυτόν τον εμβληματικό του ρόλο μετά από πολλές δεκαετίες. Μάλιστα στις 25 του μηνός έγινε και η πρεμιέρα της ταινίας στις ελληνικές αίθουσες. Πιθανόν κάποιοι από εσάς να έχετε πάει ήδη να το δει. Αν το έχετε δει, γράψτε μου από κάτω στα σχόλια που σας φάνηκε. Εγώ μάλλον θα πάω από εβδομάδα να δω την ταινία. Τέλος πάντων, εμείς θα ασχοληθούμε με το DLC. Έχω πίσω μου ένα Xbox Series X. Έχω κατεβάσει το DLC και θα ασχοληθούμε με ορισμένα από τα challenges έτσι που έχει το Top Gun Maverick DLC. Να πω βέβαια ότι εδώ νομίζω ότι έχει βγει και αντίστοιχο DLC και για το Ace Combat, μόνο που στην περίπτωση εκείνου του παιχνιδιού είναι πληρωτικό το DLC. Τέλος πάντων, μην σας καθυστερώ άλλο, πάμε να ξεκινήσουμε. Εδώ είμαστε, βλέπετε ότι έχω παίξει λίγο, έχω κάνει και λίγη προπόνηση για να μην ξεφτυλιστούμε τελείως. Να πω έτσι λίγο, μπορεί κάποιοι να αναρωτηθεί για την οθόνη. Εδώ μπροστά μου έχω την νέα την οθόνη της Samsung, την M8, η οποία μάλιστα αυτή τη στιγμή έχει μπει και σε gaming mode. Ο ήχος που θα ακούσετε είναι από την οθόνη, δεν την έχουμε παρουσιάσει ακόμα προφανώς. Θα γίνει το review τις επόμενες μέρες. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έχει μέσα τώρα, τι activities έχει το Maverick, το DLC. Λοιπόν, έχει εδώ challenges και έχει και training. Στα challenges έχει κάποια low altitude challenges, λέει, στα οποία πρέπει να πετάξεις χαμηλά κοντά στο έδαφος. Και μετά εδώ πιο κάτω έχει και advanced challenges. Το ένα είναι να προσγειωθείς σε αεροπλανοφόρο και το άλλο είναι να κάνεις μία πτήση στην στρατόσφαιρα με το πειραματικό εδώ το αεροσκάφος, το Dark Star. Πάρα πολύ ωραίες προσθήκες, η αλήθεια είναι αυτές, δεν τις περίμενα καθόλου. Σίγουρα περίμενα ότι υπήρχε αεροπλανοφόρο και ότι θα βάζανε κάποιο για να μπορεί κάποιος να δοκιμάσει να προσγειωθεί εκεί πέρα. Και πίσω έχουμε και το training για το F-18, το οποίο έχει, είναι training για κάποιες συγκεκριμένες εδώ μανούβρες. Λέει high performance take off, είναι το η απογείωση με το afterburner για τις περιπτώσεις όπου ο αεροδιάδρομος είναι περιορισμένου μήκους. Μια μανούβρα η οποία είναι για να πηγαίνεις πάνω από βουνά και τα λοιπά κοντά στο έδαφος. Και το κλασικό εδώ το U-turn που να το πούμε έτσι του αέρα, λοιπόν, το split test, η μανούβρα. Λοιπόν, δεν θα ξεκινήσω με αυτά τώρα, θα ξεκινήσω έτσι να κάνουμε κάποιο από τα challenges τα εύκολα. Εδώ θα παρακαλέσω τους φίλους που έχω έτσι, τον Γιώργο και τον Θανάση, να μην με κράξουν πολύ για αυτά που θα δουν. Εγώ δεν έχω πάρα πολλές ώρες μέσα στο Flight Simulator, είμαι νουμπάς. Οπότε λοιπόν θα δείξετε, παιδιά, γενικά και οι φίλοι μου και εσείς, θα δείξετε κατανόηση, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θέλει να κάνουμε εδώ πέρα λοιπόν στην λιμνούλα. Θέλει να πετάξουμε όσο το δυνατόν πιο χαμηλά γίνεται. Πολύ ωραία. Εδώ γιατί χάσαμε τον ήχο. Γιατί δεν έχω ήχο. Θα έπρεπε να έχω ήχο. Μισό λεπτό λίγο να δω κάτι. Βλέπετε εδώ και το μενού της M8 είναι και έξυπνο κιόλας. Έχει αναγνωρίσει ότι έχουμε συνδέσει και Xbox. Λοιπόν, πάμε λίγο στα settings. Εδώ λοιπόν all settings. Έχει αποσυνδεθεί η οθόνη από το δίκτυο γιατί έχει και δίκτυο δικό, μπαίνει κανονικά. Έχει μπει σε game mode HDR η οθόνη. Game mode για χαμηλότερο latency.
Ο ήχος φαίνεται να είναι εδώ ενεργοποιημένος. Δεν ξέρω γιατί. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε τι γίνεται. Θα μπω ίσως μέσα να δω πώς ξεκινήσει μέσα ο ήχος. Γιατί εδώ ακούω τη μουσική από τα μενού. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Α, οκ. Okay. Εδώ έχει ήχο κανονικά, εντάξει. Ένα πρόβλημα, δεν πειράζει. Είδατε λίγο και πώς είναι το μενού της οθόνης. Να ξέρετε και τι να περιμένετε από τη συγκεκριμένη οθόνη όταν θα γίνει για το review. Είναι πολύ ωραίο έτσι που έχει και μαχητικά πλέον το Flight Simulator. Top Gun Maverick λοιπόν, Low Altitude Challenge Starts. Πραγματικά πανέμορφο. Λοιπόν, πάμε χαμηλά παιδιά. Εδώ θα πετάξουμε ίσα ίσα λίγο πάνω από το νερό. Ο στόχος μας είναι να φτάσουμε εκεί που λέει goal στο βάθος. Εγώ πρέπει να μείνω χαμηλά γιατί θα χάσω πόντους. Όχι τόσο χαμηλά όμως. Αλλά το πάμε. Πάμε λίγο πιο κάτω. Υποβρύχιο το έκανα. Δεν το είδατε αυτό. Σωστά. Δεν πειράζει. Παρασύρθηκα λίγο από το να πετάξουμε χαμηλά. Να πάμε εδώ από το ποτάμι. Α, είδατε, χάλια. Έχασα και χρόνο. Οι πόντοι μου είναι χαμηλοί. Είμαι πολύ πιο ψηλά από ό,τι πρέπει. Πάμε μήπως το διορθώσουμε. Πάλι χαμηλά, πάλι ψηλά είμαι. Α, τώρα είμαι χαμηλά, χαμηλά, χαμηλά. Τέλος πάντων, δεν πάει καλά αυτό τώρα. Μ' αρέσει εδώ η δραματική μουσική. Θα τη χαμηλώσω όμως λίγο. Ε, άνεση. Αφήνουμε και το χειριστήριο και φτιάχνουμε τον ήχο, ε. Άμα είσαι τόσο καλός πιλότος και με κανένα χέρι. Ελπίζω να μην μου ζαλιστείτε επειδή πετάω τόσο ωραία. Να το γυρίσουμε τώρα πάνω από την κορφή εδώ. Ζορίζεται, τώρα ακούτε. Πάμε πολύ ψηλά, έχω πετάξει. Δεν πάει καλά. Έσμα, δεν πειράζει.
αυτό ήταν καλούτσικο. Εδώ πιάνει η ευθεία. Εδώ είναι το τελευταίο το waypoint. Στο τέλος το σώσαμε λίγο. Θα χαμηλώσω τον ήχο, παιδιά. Θα το βάλω στο 20. 669.000 βαθμούς. Χάλια τα πήγα. Δεν έκανα και σωστή διαδρομή. Βλέπετε, έπρεπε να έχω πάει πάνω από τις βουνοπλαγιές. Εγώ το κόψα λίγο ευθεία. Δεν πειράζει. Τέλος πάντων, έκανα και αργά κιόλας με τις δύο βουτιές που έκανα. Και το καλύτερο σκορ, βλέπετε, που έχω κάνει είναι 840.000, άρα υπάρχει περιθώριο βελτίωσης, δεν πειράζει. Πάμε να κάνουμε μια άλλη διαδρομή. Μην κάνουμε συνέχεια την ίδια. Πάμε εδώ που είναι τα χιόνια. Αντίστοιχη λογική, λοιπόν. Εδώ έχω κάνει και καλύτερο σκορ, νομίζω έχω κάνει κοντά 1 εκατομμύριο, 1 εκατό. Για να θα μπορέσω να τα πάω τόσο καλά. Τώρα βέβαια δεν θα σας κρύψω ότι... Εντάξει, θα ήθελα να έχει και λίγο τζέρτζελο, να μπορούμε να ρίξουμε και κανένα πύραυλο, να καταρρύψουμε και κανέναν. Ναι. Δυστυχώς δεν μπορούμε να τα κάνουμε αυτά εδώ στο Flight Simulator. Παιδιά, εκεί όσοι θέλετε τέτοιες ιστορίες θα πρέπει να πάτε στο Ace Combat, έτσι. Και η μουσικούλα εδώ έτσι θυμίζει λίγο, έχει μια ιτήλα μέσα. Λοιπόν, πάμε πιο κάτω. Εδώ να πάμε χαμηλά να παίξουμε. Μπορούσα και καλύτερα, λέει εδώ. Εδώ είναι καλά. Πήραμε πόντους. Α, νομίζω την άλλη φορά είχα πάει λάθος. Δεν θα το πάρω κάπου από εδώ. Υπήρχε και όρια η πίστα, όχι τίποτα άλλο. Όταν βγαίνεις από τα όρια σου λέει γύρνα, γύρνα, γύρνα. Αλλά τα πάμε εδώ. Εδώ χάσαμε πόντους. Είμαστε πολύ ψηλά. Έχουμε πάει από λάθος διαδρομή, προφανώς. Πάμε να κάνω και τη μανούβρα που την έμαθα. Την νόμιζα ότι την έμαθα, δηλαδή. Είναι, λέει, μανούβρα για να πετάς κοντά τα βουνά. Δεν το είδατε, δεν πειράζει. Ήρθε λίγο πιο απότομα αυτή η βουνοπλαγιά εδώ. Εντάξει, δεν έχω κάνει άσχημο σκορ, μου κόψε βέβαια εδώ η πτώση. Μου ταιριάζουν εδώ οι πάγοι, θα έλεγα. Φτάσαμε και στο τέλος. Εντάξει, καλά τα πήγαμε. Αν είχαμε αποφύγει και την πτώση, θα είχαμε κάνει και νέο high score. Εντάξει, βήτα, το δέχομαι. Γιώργο, τι λες, περνάω τη βάση. Α, έπρεπε να έχω πάει από την άλλη μεριά. Οκ. Πάλι βλακία έκανα. Δεν πειράζει. Πάμε πίσω να κάνουμε τρίτη διαδρομούλα. Έχει εδώ ένα... σε κάτι φαράγγια στην Νεβάδα, το οποίο μου άρεσε και αυτό.
Εσάς δεν ξέρω ποια είναι η αγαπημένη σας δραστηριότητα στο Flight Simulator. Να κάνετε συγκεκριμένες διαδρομές, να κάνετε προσγειώσεις, να κάνετε απογειώσεις, απλά να χαζεύετε πόλεις και landmarks. Τι σας αρέσει έτσι περισσότερο να κάνετε στο Flight Simulator? Να το ξεκινήσουμε από χαμηλά αυτή τη φορά. Εδώ το σάλος είναι εύκολο κομμάτι. Δεν έχουμε λόγο να χάνουμε πόντους εδώ πέρα. Ο Γκώστα έχει πάει τη σκόνη μου. Λέει και χάνει πόντους. Καλό ήταν αυτό. Πολύ ευθεία είναι. Είναι λίγο άνευρο. Εδώ καλά το πήγαμε. Πάρ' το πιο κάτω. Πάρ' το πιο κάτω. Να πάμε την από εδώ μεριά. Και να το στρίψουμε. Είναι τον κουλ. Πέρασα τον κουλ. Είναι ο στόχος που πρέπει να πάω. Α, τελειώσαμε. Δεν μπορώ να πάω. Μπαίνω στο σύννεφο. Δεν θα πάει καλά αυτό, παιδιά. Κάπου εδώ, τι να πάω. Ένα γεια σου. Από εδώ ήταν. Αυγό τώρα εδώ ανάμεσα από την άδρα. Εντάξει, κάτι κάναμε. Εντάξει, 924.000 μαζί με μία πτώση. Έσφαλε. Βελτιώσαμε και το σκορ μας. Α, και φύγα ευθεία, έφυγα εκεί αντί να. Και μετά, ναι, εντάξει, οκ, εκεί το χάσα. Έπρεπε να έχω κόψει πάνω από το βουνό. Μάλιστα. Οκ. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε και κάνα training. Πριν πάμε να δοκιμάσουμε τα αεροπλανοφόρα και τη στρατόσφαιρα. Λοιπόν, Β, Σ και Β βλέπετε εδώ στο training του F-18. Δεν είμαι και ο καλύτερος που υπάρχει. Αλλά είπαμε, παιδιά, είμαι νουμπάκι, έτσι, είμαι καινούριος. Το παιχνίδι πάντως παίζει πάρα πολύ ομαλά. Να πω ότι είναι και στο... Προφανώς, εφόσον είναι first party τίτλος, είναι και στο Xbox Game Pass. Οπότε, όσοι έχετε το Ultimate, μπορείτε να το κατεβάσετε δωρεάν στο Xbox, μετά το κατεβάσετε και στο PC σας και να παίξετε όπου θέλετε. Και τώρα θα περιμένουμε και ανακοινώσεις από τη Microsoft την άλλη εβδομάδα. Αυτή την άλλη εβδομάδα, στις 12 του μηνός βασικά. Είναι το...
είναι το Bethesda, το Xbox και Bethesda Game Show, Games Showcase, να το πω σωστά. Λοιπόν, πάμε. Πάμε, λέμε. Έλα, Afterburner. Ξεκίνησα χωρίς να ακούσω το σήμα. Δεν χρειάζομαι σήμα, είμαι καλός. Δεν χρειάζομαι σήμα τώρα και βλακίες. Και είσαι εσύ που θα μου δώσεις τώρα σήμα. Έστω, λοιπόν. Ορίστε, εδώ είναι. Άμε, δώσε, δώσε, λέμε. Πάμε 45 μοίρες. Εδώ είμαστε. Έλα. Θέρισα. Αλφα, για αλφα, αυτό είναι. Αυτό είναι. Έκανα την καλύτερη απογείωση που έχω κάνει. Λοιπόν, δεν θα το ξανακάνω γιατί δεν πρόκειται να ξανασυμβεί ποτέ. Πάμε στο επόμενο. Τι στο line-up και wait δεν πήρα καθόλου πόντους. Τι λέτε. Έλα τώρα. Τέλος πάντων. Αφού μια χαρά σταματημένος ήμουνα. Βλακίες. Όχι εδώ. Στο trading λοιπόν. Λοιπόν, Ridge Crossing. Αυτή τη μανούβρα όταν την έκανα δεν την κατάλαβα. Λέει λοιπόν ουσιαστικά λοιπόν, ότι έτσι όπως είμαστε, πετάμε λέει κοντά στο συννεφάκι, κυρίζουμε ανάποδα, κάνουμε... Δεν ξέρω, μου φάνηκε πολύ... Την περίμενα πιο εντυπωσιακή αυτή τη μανούβρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς την κάνουμε καλύτερα. Λοιπόν, είμαστε στους 19.000, στα 19.000 feet, είμαστε ευθεία. Λοιπόν, εδώ λέει ότι πρέπει να γυρίσω ανάποδα σε λίγο. Εδώ κατεβαίνω λέει και γυρνάω. Τώρα σας φάνηκε κάτι εντυπωσιακό εσάς σε αυτή την... Σας φάνηκε τώρα σας τίποτα εντυπωσιακό. Εντάξει, θέλει να το πάω πιο κάτω. Θα τελειώσει η άσκηση, παιδιά. Εγώ ακόμα δεν έχω σταθεροποιηθεί. Θα μου κόψει πολλούς πόντους. Κοίτα εδώ μια γούβα. Και μόλις φύγαμε από το training area.
Πάμε ξανά. Πολύ ψηλά, το έχω χάσει. Δεν ξέρω, εμένα αυτή η μανούβρα δεν μου φαίνεται κάτι ιδιαίτερο, χάλια τα πήγα. Ας δοκιμάσουμε να την ξανακάνουμε, μπας και καταλάβω επιτέλους τι κάνω λάθος. Γιώργο, γράψε μου τι κάνω λάθος από κάτω, όταν θα δεις το βίντεο. Εγώ ξέρω τι φταίει. Φταίει ότι δεν έχω ένα χώτας εδώ για να είμαι... Αυτό φταίει. Δεν έχω χώτας. Άμα είχα χώτας, θα ήταν όλα... Εδώ θέλει λοιπόν να είμαι. Εντάξει, ανεβαίνω, ανεβαίνω. Σταμάτα. Εντάξει, ανέβαινε. Προφανώς αυτό όταν το κάνεις πάνω από την στεριά είναι καλύτερα. Χάλια τα πάω συνέχεια. Τι κάνω λάθος. Cross the ridge line, roll to the bank and descend the cloud as fast as possible. Εκεί χάνω τους περισσότερους πόντους. Το approach the ridge είναι καλό. Το back to course είναι καλό, στο ανάποδο θα κάνω. Άντε, ας κάνω άλλη μια, μπας και φτιάξω και το ανάποδο. Θέλει να γίνει γρήγορα, εγώ είμαι αργός, αυτό είναι το... το point. Νομίζω θα πήγα καλύτερα αυτή τη φορά. Μια ώρα. Έλα. Τώρα τι αλήθεια για 200... Εντάξει. Ορίστε. Τα πήγαμε καλύτερα. Εντάξει, τα πήγαμε καλύτερα. Οκ. Okay.
Εντάξει. Εντάξει. Είμαι ικανοποιημένος. Ανέβηκα κατηγορία. Οπότε πάμε να δοκιμάσουμε και την τελευταία τη μανούδρα. Εδώ να κάνουμε την ντούμπα, παιδιά. Λοιπόν, 350 κόμβι, γυρνάμε, τραβάμε και κάνουμε το U-turn. Λοιπόν, απλά πράγματα. Γυρνάμε και τραβάμε. Σωρίστηκε το παλικάρι. Συγγνώμη. Αυτό κάνα. Stalling, stalling, stalling. Άντε, γκάζι λέμε. Το stick τι κάνει. Παιδιά, δεν φταίω εγώ, είχε κολλήσει το stick. Κάποιος με έχει σαμποτάρει. Τα πάω πολύ καλά και κάποιος με έχει σαμποτάρει. Το έχουμε. Αλφα ρε φίλε, αλφα, αλφα, αστέρι, αλφα όπως αστέρι. 10.000 πόντους, μπράβο. Λοιπόν, κοντά είμαι, εντάξει. Λίγη βελτίωση ακόμα και θα φτάσουμε και το maximum score. Λοιπόν, πάμε τώρα για να προσγειωθούμε στο αεροπλανοφόρο. Και άμα προσγειωθώ στο αεροπλανοφόρο, παιδιά, εμένα μου την πάτε τη μύθη. Δεν τα έχω καταφέρει ποτέ. Και δεν έχει και οδηγίες εδώ πέρα, όχι τίποτα άλλο. Είναι για ψαγμένους εδώ και εγώ δεν ξέρω τι τύφλα μου. Λοιπόν. Τι αυτό, μικρούλι είναι αυτό. Πιο μεγάλο δεν είχαν να φέρουνε. Πόσα έχει πάνω. Μικρό είναι αυτό, μικρό είναι αυτό. Λοιπόν, μπαρμπά. Πάρ' τα αλλιώς, μπαρμπά. Λοιπόν, να αρχιδιγραμμιστούμε. Κουνάει πολύ, παιδιά. Ένα αυτόματο πιλότο δεν έχει για να... Πιο χαμηλά, πιο χαμηλά, πιο χαμηλά.
Είμαστε στα κόκκινα, είμαστε ψηλά. Κόψε, κόψε. Κόψε, λέμε. Κόψε, λέμε. You're low. Έλα, μωρέ, θα το έχω, το έχω. Όχι, χάι είμαι. Λοιπόν, εδώ οδηγίες έχει. Too important, first the cardio of attack, target speed, then the falls maintain, by keeping yellow square aligned with the horizontal green line. When reaching 75 knot from the cardio, you will enter the groove and the final run, you will automatically call ball. Μάλιστα. Αλλά αν ευθυγραμμιστώ εγώ ποτέ, παιδιά, μου το λέτε έτσι. Ευτύχω εγώ, φυσάει. Αλλά σήκωσε το. Στόλι κατευθείαν. Και βουτιά. Εξαιρετική προσπάθεια. Ωχ, Θεέ μου. Ευτέ εγώ, παιδιά, είναι μικρό αυτό. Έπρεπε να μου φέρουν ένα πιο μεγάλο. Λοιπόν, πάμε. Πάμε, λέμε. Ρε, κουνάει πολύ, ρε. Φυσάει. Έχω πλάγιους ανέμους. Δεν φταίω εγώ. Προσπαθώ, ρε παιδιά. Πιο χαμηλά πρέπει να πάω. Καλά δεν είμαι. Εγώ καλά με βλέπω. Αυτός γιατί λέει ότι είμαι low, δεν ξέρω. Πάλι θα το χάσω. Λόγω ρε μεγάλη, καλά είναι. Δεν πρόκειται ποτέ, ποτέ, ποτέ. Λοιπόν, θα το πάμε ήπια τώρα, παιδιά. Θα το πάμε αργά. Θα το πάμε λαού λαού. Χειρουργικά θα το πάμε. Δεν μα βλέπεις τώρα, σηκώνεται. Γιατί σηκώνεται. Κατέβα. Κατέβα. Μην βρε, κατέβα λίγο. Για λίγο. Αλλά... Αυτή ήταν η πιο κοντινή προσπάθεια, παιδιά. Δεν έχω κάνει καλύτερη προσπάθεια. Λοιπόν, μία τελευταία και πάμε να πετάξουμε από τη... στη στρατόσφαιρα. Λοιπόν, απαλές κινήσεις. Ίσα ίσα. Εγώ έχω βαρύ χέρι στο μοχλό.
Νομίζω ότι με βοηθάει αυτή τη στιγμή, αλλά δεν είναι. Το έχουμε. Έλα. Το χάσαμε. Αχ, τόσο κοντά. Δεν πειράζει. Πάμε να δοκιμάσουμε τη στρατόσφαιρα, παιδιά. Ήταν μια τίμια προσπάθεια, αλλά εγώ θέλω να μου φέρουν μεγαλύτερο αεροπλάνο φορό. Λοιπόν, Scram Jet λέει εδώ, θα πετάξουμε λέει στα 100.000 feet και θα πιάσουμε λέει 9 Mach και θα προσγειωθούμε στο Cape Canaveral. Καλά, εντάξει. Θα προσγειωθούμε στην Ιαπωνία, θα προσγειωθούμε, αλλά τέλος πάντων. Και όχι, παιδιά, ξέρω ότι η Ιαπωνία είναι από την άλλη κατεύθυνση. Εννοώ ότι θα χάσω τόσο πολύ το στόχο και θα κάνω όλο τον κύκλο. Dark Star. Ωραίο. Κοίτα εδώ πως είναι. Μια ομορφιά είναι, παιδιά. Μια ομορφιά. Μια οπτασία. Πανέμορφο. Release the parking brake. Γκαζάκι. Afterburner. Κατόν 80 κόμβους. Σηκώσαμε το lighting. Ωραία. Maintain GPS heading λέει. Πού είναι το pitch το 10 μοίρες. Πού είναι το pitch ρε παιδιά. Βγάζω σε λέμε. Κατέβα στις 10 μοίρες, κατέβα στις 10 μοίρες, πλάκα τόση ώρα. Εδώ λοιπόν, για να αρχίσει να γκαζώνει. Γιατί αλλιώς δεν γκαζώνει. Έλα, παιδί μου, πιάσε το ένα μάχ να τελειώνουμε. Αργά να ανέβουμε, λέει. Thank you.
ταχύτητά μου είναι λίγο αργή. Rolling Vertigo. Ναι, και τι κάνω τώρα. Του μείον 20. Upright. Upright είναι εδώ. Εδώ. Α. Ναι. Άντε να πιάσουμε λίγο ταχύτητα. Ωραία, πιάσαμε ένα μαχ. Και τώρα maintain ένα pull 1,2G. Ωραία, κουνάει εδώ, παιδιά. Πολύ δόνηση εδώ, παιδιά. Ανέβασέ το. Ανέβασέ το. Ανέβασέ το. Ανέβασέ το. Ναι. GPS heading μας είναι λίγο off. Εδώ πρέπει να είμαστε. Φτάσω εγώ έτσι τα 3 μαχ, εμένα να με... Έλα αυτές οι 10 μοίρες. Συγγνώμη, αφού σωστά πάω το GPS. Κάνω λάθος. Οκ. Πώς είναι μεγάλη ταχύτητα. Εκεί, just με 10.
Scrum enabled, γιατί δεν έκανα τίποτα, έτσι. Inoperative. Το GPS heading είναι ό,τι να είναι. Η ταχύτητα είναι ό,τι να είναι. Τι έχω κάνει λάθος, κανείς δεν ξέρει. Πάτα τα όλα, να τελειώνουμε. Θέλω turbo boost, λέμε. Κάνε αυτό. Πω, πω, βαρέθηκα, παιδιά. Δεν δίνει πόνο αυτό, τίποτα δεν κάνει. Θα το σηκώσω τέρμα πάνω, να δούμε τι θα γίνει. Η ταχύτητα πέφτει. Άρα για να πάρω ταχύτητα να κατέβω. Να κάνω τούμπα. Αυτή την τούμπα που είχα κάνει και τις προάλλες. Να ανεβάσουμε λίγο ταχύτητα. Δεν κάνει τίποτα. Είμαι ψηλά πάντως, έτσι. Ότι είμαι ψηλά, είμαι ψηλά. Το heading μας έχει πάει όπου να είναι. Το heading μας δεν είναι κακό. Δεν έχω κάνει τι κάνω, δεν έχω καταλάβει τι κάνω λάθος. Είναι πολύ ωραίο. Να πέταγε κιόλας. Πανέμορφο. Λοιπόν, δεν νομίζω ότι θα καταφέρω να το κάνω να πιάσω τα 9 μαχ. Θα τα αφήσω έτσι εδώ πέρα. Πολύ φασαρία κάνει. Να χαμηλώσω και τον ήχο. Λοιπόν, αυτό ήταν
ένα μέρος του content από το Top Gun, το Maverick, το DLC. Δεν νομίζω ότι έχετε κανένα λόγο να μην το κατεβάσετε καθότι είναι δωρεάν όσοι έχετε το παιχνίδι. Άλλωστε η Microsoft συνεχίζει και προσθέτει διαρκώς περιεχόμενο μέσα. Γράψτε μου από κάτω τι σας αρέσει το Flight Simulator, γράψτε μου από κάτω αν σας αρέσει το Top Gun, αν το είδατε την ταινία και αν δοκιμάσατε καθόλου το DLC. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη Κυριακή, λογικά κανονικά με Gear News, καθότι υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που θα έχουν γίνει και μέσα σε αυτή τη βδομάδα για την οποία δεν κάναμε Gear News και μέσα στην επόμενη εβδομάδα. Καλό υπόλοιπο Κυριακής, να είστε όλες και όλοι καλά.